Σωστό ρε βλάκα, τι πας πίσω. Λοιπόν, θέλουμε λίγο πιο συγκέντρωση. Μ' αρέσει που λέμε ότι θέλουμε να μιλάμε. Είμαι έτοιμος να πάω για την μπάλα. Και απλά βλέπω ένα πατούρι από πίσω. Ρε πατούρι! Αφού δεν μίλησες, τι πατώ. Δεν μίλησες καν ρε μαλάκα. Οκ. Τρίος τώρα, αυτό είναι αυτό που περιμέναμε όλοι. Ποτέ δεν θα πάρουμε Συγγνώμη. Μπράβο Αντώνη, ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Εγώ φταίω από το διάλογο μου που δεν με βάζεις. Όχι, έχει second chance, Τον ήπιαμε. Πούντο. Μα Ναι, δεν μπορούμε καν βασικά, τι λες, δεν μπορούμε. δεν έχει σε κοντά. Σίγουρα. Εμένα δεν μου το Ναι, έδειχνε. ρε. Ναι, εμένα μου το έδειχνε, έλεγε 3-2-1 και τον ήπιαμε. Lay down but not out μου λέγε. Άλλος ένας εύκολος αποκλεισμός. Πάκετος για άλλη μια φορά. Και τώρα... Αυτά γιατί δεν τα κάνεις στο τουρνουά. Σταμάτα ρε μαλάκα. Κάνε fitness ρε μαλάκα. Μπορείς κάθε φορά πέσεις κατά ξέρω στο τουρνουά και στο επόμενο... Και μπαμ, στο ακριβώς επόμενο μάτσο που θα βάλουμε με το που έχει τελειώσει το τουρνουά, για κάποιο λόγο θα πέσεις ξέρω εγώ, λες και είναι gold. Παίζει όντως να το κάνω επίτηδες και να μην το καταλαβαίνω. Είσαι μια φάμπες πάντως, bro, είναι ακραίο αλήθεια, δεν υπάρχει ρε φίλε. Και εκεί να παίζεις Έχεις έτσι. 14 μετά πόντους και δεν έχεις δικαίωμα να μιλάς. Στο τουρνουά τι έκανες, ρε μπαστατάκι. Παγώ. Συγγνώμη. Μαλάκα. Μπράβο Αντώνη, Εγώ μπράβο, τι λέω, μπράβο μαλάκα. Αντώνη. Εγώ φταίω που εξαφανίστηκαν οι δεινόσαυροι, εγώ φταίω που λιώνουν οι πάγοι. Εγώ φταίω που υπάρχεις, λογικά επειδή γάμισα τη μάνα σου. Μπράβο αγόρι μου! Θα βάζεις μπουκέτο μίλας, bro. Ο Αντώνης είπε έλα ντε και ο ντε ήρθε. Ο Μπρο είπε υποσχέσεις και υποσχέστηκε. Ο Αντώνης έγιασε τον Άριο Πάγο. Ο Αντώνης ξέρει από ποιο χωριό είναι χωριάτικη. Ρε μπάσταρδε, βάλ' το ρε γάμο. Τι έκανα? Ρε τι... Ο Αντώνης έφεξε ομελέτα με αυγά Kinder έκπληξη. Πρόσδο γιατί είσαι τόσο silent. Τι να πω με αυτά που βλέπω ρε μαλάκα. Έτοιμος. Ναι, λέγε. Ο Αντώνης έχει πιει ίντερνετ καφέ. Μαλάκα είναι λες και... Αυτό που δεν μπορεί να κάνει ο Τσιμίκας ρε μαλάκα. Έντος μπορούμε να κερδίσουμε ρε μαλάκες. Είμαι Division 4, θέλω τόσο πολλά πάω Diamond ρε μαλάκα. Οκ. Ο Αντώνης ξέρει τη Αντώνη. διαφορά... Ναι, πες. Αντώνη σε παρακαλώ, μην τρολάζεις. Ο Εδώ, Αντώνης ξέρει τη διαφορά του Ισημερινού με το Εκουαδόρ. εδώ κάτω. Κύριε. Είμαι κέντρο. Έλα. Φαντάρα για το χειμώνα. Πώς και λέει κάποιος... Πούστε μου φάκτο ρε μαλάκες. Δεν... Τι Μαλάκα ήρθα από πίσω για να το χτυπήσω εγώ ρε μαλάκα. Αντώνη, άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Πώς, κολοφαντάρα. Όχι ρε μαλάκα. Τι είδες? Όχι, ρε μαλάκα. Τι είδες? Πω, Τι είδες? πάγαμε, ρε. Λέει ο Μπέλ. Ο Σέρκα απαντάει all the above σε true or false question. Τι είπες? Έτσι το κλέψεις. Μαλάκα. Άκου. Δεν ήθελα να το πάρει ο Κις, γι' αυτό το έκανα. Η θεωρία της εξέλιξης είναι μια απάτη. Ο Αντώνης θα αποφασίσει ποιος επιβιώνει. Ο Αντώνης είπε σοβαρέψου και σοβαρεύτηκε. Ναι, και αυτό το. Δεν μαλάκα, το έχω χάσει όλα. Νόμιζα αυτό το είπες επειδή σου είπα ότι αυτά τα έλεγα πριν κι αν Τι νιώθει. μαλάκας ρε. Μη είπε στον Κέσσαρο ότι έκανε λάθος στη σαλάτα. Ο διάβολος βλέπει τον Αντώνη Τι τρομάζει. Και κάνει το σταυρό του να το έχω πει. Γαμίσου. Ο Αντώνης πήγε στους Αγίους 40 και έφυγαν. Ο Χρήστος Όχι ρε μαλάκα. Ο Χριστός περπάτησε στο νερό. Ο Αντώνης κολύμπησε στην ξηρά.
Η νεκρά θάλασσα πέθανε εναντίον του Αντώνη. Νομίζω υπάρχει και το Αντώνης βρέθηκε στο γάμο του Καραγκιόζη και τέτοιο. Όχι! Ο Αντώνης ξέρει πληρωμένο δολοφόνο που ήταν απειρώντος 6 μήνες. Πες το. Ο Αντώνης ξέρει τα ανήψια της Θείας Λειτουργίας. Ο Ουι. Αντώνης ξέρει πότε αποφυλακίστηκε το πρώτο το ένα το κρατούμενο. Όχι, μαλάκα. Πολύ καλό. Πολύ αποφυλακίστηκε το κρατούμενο. Είπες το πρώτο το ένα το κρατούμενο. Στην αρχή, ναι, φίλε, πώς το διαβάζω, ρε μαλάκα. Ωραία. Το χάσα. Γιατί άλλο καλό. Πες το. Ο Αντώνης αρρώστησε τη σοκολάτα εκεί. Πού το βάλαμε γκολ, Έβαλα εγώ ένα πριν. Το έχω στήσει λεωφορείο. Λες ανέκδοτο. Όχι! Ο Αντώνης. Όχι, ρε, είπες ο Αντώνης αρρώστησε ή έκανε καλά. Ο Αντώνης αρρώστησε τη σοκολάτα υγείας. Ο Αντώνης διαιρεί με το 0. Σιγά. Αυτό γκολ. Α, παπα. Συγγνώμη τώρα, Θεέ. Και φυσικά το Έχω βαρεθεί να βλέπω αυτό το παιδί να κάνει λάθος, αλήθεια. Έστω και στο όντως έχω βαρεθεί. Ο Αντώνης Θε- έκανε κάτι. Μπράβο, ευτυχώς το πήρε ο άλλος. Ο Πάλι Αντώνης. καλά, πάλι καλά. Ο Αντώνης βλέπει και την τύφλα του. Ο Αντώνης έκανε σούζα με ξυριστική μηχανή. Τι έκανε Σούζα. Σούζα. Ναι. Οκ. Τώρα το κατάλαβα. Όχι. Ζεις. Ναι, αυτό τι λέει ωραίο βλάκας. Τι όχι. Κάνε. Το πήρε ο άλλος σε μαλάκα, τι να πω ρε φίλε. Πώς. Τι εγώ. Δεν τι σου το έκανε ρε. Τώρα είδα τι το πήρα εγώ. Τέλος πάντων, συνέχισε τα ανέκδοτα. Όχι. Ο Αντώνης ξέρει τον αδερφό των δίδυμων πύργων. Πω, πολύ ψηλά. Έτσι. Βάγκες, τι. Ο Αντώνης βλάπτει σοβαρά το κάπνισμα. Ο Αντώνης ήταν ο τελευταίος των Μοϊκανών.